Γεια σας παιδιά, είμαι η Ελένη και σήμερα θα σας δείξω τα δυο παπαγαλάκια μου τα μπάντζι, τον Χαλ που είναι ο πράσινος και τη Ματίλντα που είναι η άσπρη. Λοιπόν, ας πάμε λίγο πιο κοντά. Εδώ είναι το νερό και εδώ το φαγητό. Λοιπόν, ο πράσινος ο Χαλ κάνει ό,τι να είναι και η Ματίλντα λίγο κάθεται. Σταθείτε μισό λεπτό. Λοιπόν, ας δοκιμάσουμε να πάρουμε λίγο τη Ματίλντα στο χέρι. Να, δεν ξέρω αν βλέπετε αλλά ανεβαίνει. Αλλά δεν κάθεται, το πράσινο δείτε ό,τι να είναι. Λοιπόν, δεν με πονάει, της αρέσει συχνά να κάνει τα νύχια της, δεν πονάει. Κάνει το, πώς το λένε, το ράμφος της. Εδώ είναι δυο δικά μου παιχνιδάκια, όλη την ώρα παίζουνε. Συχνά κάθεται και αυτό και το χαϊδεύω, να. Και ας ελέγξουμε λίγο τα φτερά του. Ναι, να. Νάτι. Είναι και ο ανώμαλος ο Χαλ που κάνει ό,τι να είναι. Και να και η Ματίλντα μας. Ματίλντα πρέπει να την έχω εκπαιδεύσει λίγο, όπως βλέπετε, αλλά δεν μπορώ να τη βγάλω έξω γιατί δεν μένει. Μόνο μεγάλη μπορεί κάποια φορά να τη βγάλω. Και τώρα, ναι, με παίρνει όλη την ώρα το χέρι γιατί το βάζω πολύ κοντά και βλέπετε τι κάνει. Πριν φιλιόντουσαν και ναι, και εδώ είναι αυτά για τα ράφη τους και έχει και τις μικρές πόρτες. Να. Μου βγήκανε στα 30 ευρώ και τα δύο. Το κουλουβί στα 28. Όλα μαζί βγήκαν κάπου στα 80 ευρώ. Ναι. Ακόμα ανεβαίνει. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like και subscribe. Αλλά πριν τελειώσουμε, να δούμε και από μακριά. Να το κλουβί. Και για να το καθαρίσεις, ανοίγεις εδώ. Αύριο εγώ τώρα πρέπει να το καθαρίσω. Γεια σας!